Άμα σκέφτεστε να πάτε για πανεπιστήμιο στο εξωτερικό ή μακριά από το σπίτι σας όπως στην Κρήτη που αποφάσισα εγώ, μην το κάνετε. Έχει βγει το καινούριο Fortnite και όλοι είναι φάση τόσο καλό, τόσο ωραίο. Αλλά ξέρεις εγώ τι κάνω? Κάθομαι και διαβάζω για τεστ που είναι το Σάββατο. Αλλά όχι μόνο αυτό, πες ότι εντάξει, μία μέρα διαβάζεις, θα παίξεις αύριο Fortnite. Έχω να παίξω παιχνίδια σχεδόν 2 μήνες. Και αυτό πιστέψτε με, δεν είναι από επιλογή. Επειδή είμαι σίγουρα εθισμένος στα παιχνίδια, έχω πρόβλημα. Ο υπολογιστής μου δεν έχει καν κάρτα γραφικών. Αλλά δεν είναι καν αυτό το θέμα. Δεν είναι καν αυτό το θέμα. Επειδή κοίτα λίγο το speed test. Φαίνονται όλα εντάξει, όλα καλά. Κοίτα το ping! Τώρα περίμενε. 582. Ξέρεις τι σημαίνει το 582? Μισό δευτερόλεπτο καθυστέρηση. Πυροβολάς το παιχνίδι μέχρι να φτάσει στο σερβερ, έχει περάσει μισό δευτερόλεπτο. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό στο Fortnite? Σε έχουν ήδη κάνει κλιπ. Εντάξει,